ότι θέλετε να ωφελήσετε την αγορά. Τι φοβάστε, ήθελα να ξέρω. Ναι, θέλετε να ωφελήσετε την αγορά, θέλετε να ανοίξετε την αγορά στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και πολύ καλά κάνετε. Πάμε λίγο στο ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ, το οποίο είναι ένα κόμμα το οποίο διέρχεται μια περίοδο, φαντάζομαι ιστορικός του μέλλοντος θα τη χαρακτηρίσει σχιζοφρενική. Είναι προφανώς ένα κόμμα το οποίο θέλει να κυβερνήσει μεν, αλλά αντιλοχωρείται από απόψεις σοβιετικού τύπου σταλινικής περίοδου. Ακούμε φράση, ακούσαμε και εδώ τον εισηγητή. Δεν μπορεί, λέει, να είναι η τριτοβάθμια εκπαίδευση θέμα της αγοράς. Μα, ποιος σας το είπε αυτό? Από πού τα ακούσατε? Και γιατί μπορεί να είναι θέμα της αγοράς περί τον αγοράζω το νερό που πίνουμε και δεν μπορεί να είναι θέμα της αγοράς η τριτοβάθμια εκπαίδευση? Γιατί να είναι θέμα της αγοράς στον τομέα της υγείας και να έχουμε ιδιωτικά νοσοκομεία και να μην είναι θέμα της αγοράς στην τριτοβάθμια εκπαίδευση? Δηλαδή η υγεία μας, αν θα ζήσουμε να τα πεθάνουμε, είναι λιγότερο σημαντικό από την τριτοβάθμια εκπαίδευση στο ΠΑΣΟΚ? Είναι προφανές ότι το πανελλήνιο σοσιαλιστικό κίνημα, σε αυτή τη φάση νοσοκομματική που διανύει τις παρακμής του και τις διαρκούς απαξιώσεως του, δεν έχει καταλάβει ότι όσο ακολουθεί από πίσω το ΣΥΡΙΖΑ, τόσο θα πέφτουν τα ποσοστά του. Για ένα βασικό λόγο. Διότι σε όλο τον δυτικό κόσμο, κυρία Διαμαντοπούλου, ιδιαίτερα αυτό είναι μια σοβαρή πολιτικός, σε όλο τον δυτικό κόσμο υπάρχουν δύο κυβερνητικά κόμματα. Αλλού υπάρχουν κυβερνήσεις συνεργασίας, αλλού δεν υπάρχουν κυβερνήσεις συνεργασίας. Αλλά παντού υπάρχουν δύο κυβερνητικά κόμματα. Με αυτή την απίστευτη ανοησία να ακολουθείτε το ΣΥΡΙΖΑ και το παρόν νομοσχέδιο θα τεκμηριώσω γιατί είναι η κατεξοχήν περίπτωση, έχετε καταφέρει να έχετε στην Ελλάδα ένα κυβερνητικό κόμμα, το οποίο συνδεωτέων κυβερνά χάλια. Αλλά επειδή είναι ένα, όποιος θέλει να ψηφίσει κυβέρνηση δεν έχει άλλη επιλογή παρά μόνο να ψηφίσει Νέα Δημοκρατία. Εάν αυτό δεν το καταλάβετε και το ΠΑΣΟΚ βλάπτεται, αυτό που χώρας με ενδιαφέρει, βλάπτεται όμως σοβαρά την πατρίδα, διότι χάνουμε χρόνο. Πάμε λοιπόν στο ιδεολογικό θέμα. Μην κρυβόμαστε στο δάχτυλό μας. Ασφαλώς η συζήτηση που κάνουμε σήμερα είναι η συνέχεια του άρθρου 16. Και όποιος κουράξει άλλωστε και σωστά, είπε ότι εδώ πάτε την πίσω πόρτα να κάνετε αυτά που το περήφανο φοιτητικό κίνημα των κουκουλοφόρων και του καψίματος του αγνώστου στρατιώτου, αυτό το λέω εγώ και ο κ. Κουράκης, κατάφερε να εμποδίσει. Και να πάμε όλα τα πράγματα από την αρχή. Είναι πράγματι το άρθρο 16 όπως φτιάχτηκε, κύριε Κουράκη, μια άποψη της κακής δεξιάς, όπου εσείς η περήφανη αριστερά το πολεμούσατε? Λοιπόν, για τα πρακτικά της Βουλής είναι απίστευτο τι δουλειά μπορεί να κάνει κάποιος σήμερα στο διαδίκτυο. Θα σας καταθέσω και θα ήθελα πολύ να το διαβάσουν οι έγκριτες συνάδελφοι, ιδιαίτερα της Νέας Δημοκρατίας, γιατί θα πάρουν πολλά επιχειρήματα. Σάββατο 2 Δεκεμβρίου 2006. Είναι το άρθρο του κυρίου Νίκου Αλιβιζάτου. Δεν φαντάζομαι να κατηγορεί κανείς τον έγκριτο τον κύριο Αλιβιζάτο ούτε για ακροδεξιό, ούτε για φασίστα, ούτε για νεοφιλελεύθερο, ούτε για τίποτα. Είναι ένας έγκριτος σταματολόγος. Θα πούνε οι συνάδελφοι του ΠΑΣΟΚ ότι έχουμε και εμείς έναν έγκριτο σταματολόγο στις τάξεις μας, τον κύριο Βενιζέλο. Δεν το αρνούμε, αλλά δεν είναι ο κ. Βενιζέλος ο μόνος έγκριτος, υπάρχουν και άλλοι έγκριτοι. Πάμε λοιπόν να δούμε τι αποκαλύπτει ο κ. Αλιβιζάτος στο άρθρο του, στα νέα. Σας διαβάζω. Η διάταξη αυτή για το άρθρο 16 υιοθετήθηκε το 1948. Δηλαδή επί εμφυλίου πολέμου, διότι όπως υποστήριζε τότε ο εισηγητής της, δεν είναι δυνατόν ως προς το εκπαιδευτικό ιδεώδες να αφαιθόμενοι στην διάθεση του πρώτου τυχόντος. Συνεχίζει αυτή η λογική, όπου στη Χούντα θεσμοθετείται στο Σύνταγμα της Χούντας. Να μην μπορεί δηλαδή να υπάρχει ιδιωτική ανώτατη εκπαίδευση. Και τότε λέει ο Υπουργός της Χούντας δήλωσε ότι δεν μπορούμε να αφήσουμε την ανώτατη εκπαίδευση στον κάθε Παπανούτσο. Η Χούντα. Έρχεται το 1975 η Νέα Δημοκρατία, υιοθετεί τη διάταξη της Χούντας και αποκαλείται εδώ ο κύριος καθηγητής τα εξής καταπληκτικά. Ακούστε. Εξοραϊσμένους σκοπούς της εκπαίδευσής τους επαναλαμβάνει για όλες πλέον τις βαθμίδες του Ισχύων Σύνταγμα άρθρο 16 παράγραφος 2 κτλ. Τους τότε τους επέβαλε το 1975 η Νέα Δημοκρατία, ακούστε αποκάλυψη, παρά τις έντονες αντιδράσεις σύσσωμης της τότε αντιπολίτευσης, μεταξύ όλων πήρε το λόγο ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο Ιωάννης Κοσμοδόγλου, ο Ευάγγελος Παπανδρέου και ο Λεωνίδας Κύρκος αντίθετοι στο άρθρο 16. Ακούστε τι μαθαίνει και έτσι τώρα. Και κλείνει ο κ. Αλιβιζάτος στο εξής καταπληκτικό. Όπως το κοίτατε επίσημα κείμενα, ο λόγος που η Χούντα
όρισε για πρώτη φορά το Σύνταγμα με ρητή διάταξη. Το Πανεπιστήμιο είναι αυτοδιοικούμενα νομικά πρόσωπα δημιουργήσει δημοσίου δικαίου, και αυτό τη Χούντα είναι. Ήταν ακριβώς αυτός. Δηλαδή αποτροπή της ίδρυσης ιδιωτικών ΑΕ ή ξένων. Τη διάταξη επανέλαβε η πρώτη μεταδικτατορική βουλή, περίπως αυτονόητη, χωρίς καν να τη συζητήσει. Επρόκειτο για ένα ακόμη